Στο διαβατό. Κωστοβλίδης Γιώργος είναι ο αριστεράς που πετάει. Και εδώ είναι η κατάσταση του. Τι έγινε? Τι έγινε Γιώργο, καλά? Καλή επιτυχία και σε σένα. Καλή επιτυχία. Εγώ είπα, δεν είπα χρόνια πολλά. Εγώ δεν είπα τον αυτόν. Με λέει τα αγοράζει. Για να το αγοράζει δεν το αγοράζει. Μέχρι στιγμής μας έκανε μέρα καλή σήμερα για το σύλλογο. Δεν έχετε παράπονο. Γιατί πες από μέσα άμα θέλει. Πού μέσα? Από εδώ έτσι πάρε και τίποτα. Α, για να δούμε εδώ τι. Αποστολή, ελάτε από μέσα. Ελάτε από. Έλα ρε Αποστολή. Έλα ρε μαλάκα μέσα. Ηχητικό είναι. Α, έχουμε ετοιμασία εδώ, γι' αυτό μας είπε να έρθουμε μέσα. Τράβα. Για να δούμε. Ελάτε μέσα. Ζαχαρία, το κολλητάρι μου πού είναι? Μην τρέπεστε. Α, μαύρε. Γιάννη, ελάτε μέσα. Περάστε μέσα. Περάστε μέσα να πάρετε κάτι. Γιώργο, έχουμε και γαλλικό καφέ εδώ. Ας έκανε ετοιμασία. Περάστε. Και αυτό το παιδί με τις τυρόπιτες δεν θα εσύ. Δεν μου λες. Τον ανεψιό μου γιατί φοράει τα μαύρα γυαλιά? Δεν ξέρω μήπως δεν θέλει να δει κάτι. Εγώ έκανα φίλο τέτοιο που είμαι. Είχε τα μαύρα γυαλιά, ξέρεις, Ζαχαρία, τι γίνεται, καλά είσαι? Καλά. Για να φανεί και ο κόσμος. Τι γίνεται, καλά είσαι, χρόνια πολλά. Τι κάνουμε? Όλα καλά. Τι έγινε? Πέτω γλου. Τα λες και θα περνάς. Τάσο, όλα καλά. Όλα καλά. Εγώ πιστεύω να είμαστε καλοί, έτσι. Καλή και ο καιρός καλός. Καλώς. Μέχρι εκεί κάτω είναι η ουρά. Αυτά είναι για όσους ντρέπονται και δεν πάνε μέσα, Μπάμπη, για όσους ντρέπονται και δεν πάνε μέσα είναι αυτά, Τι να κάνω αφού... Πέτω γλου. Θέλει τσακωταρά. Γιώργο, θα τα δούμε τώρα ή μετά? Γιώργο, θα τα δούμε τώρα ή μετά? Πω Παναγιώτη, θέλω να τραβήξεις την πόρτα πρώτα το αυτοκόλλητο. Ναι, όμως εγώ δεν καταλαβαίνω τι είναι αυτό τώρα. Αμνέζια ή μπίζα. Όσοι ξέρουν, ξέρουν, Όποιος ξέρει, ξέρει. Μπράβο, δεν χρειάζεται πολλά Έτσι. να λέμε. Λοιπόν. Εδώ είναι τα περιστεράκια μας. Έχει κάνει δύο σουκουπάκια για να σαξάνει και τώρα είναι στα χτιά. Πολύ, έλα μέσα και καφέ και τέτοια. Έλα, μέσα. Ωραία. Καλή επιτυχία να ευχηθούμε και στον Γιώργο μια φορά ακόμα. Και θα τα δούμε στον αέρα. Έχουμε και λίγο συννεφιά εδώ όπως το θέλουμε. Και τα φιλιά φαίνονται πολύ καλά στο ξεκίνημα. Ωραίος. Μπλέξαμε λίγο στα καλώδια τώρα, δεν πειράζει. Βλέπετε, στοιχήθηκαν όλα μέχρι την άλλη μεριά εκεί κάτω έτσι. Και μια ομαδούλα εδώ πάει ακόμα προς τη Βέρεια πάει. Αυτά. Ναι. 30 χρόνια. Με μάγατε το ψυχή όπως το όλοι. Βέβαια δεν ξαναήρθατε έτσι. Έχουν πάει πολύ μακριά αυτό. Εδώ κάποια που επιστρέφουν λίγο.
Ωραία, ωραία τα πουλιά. Και πάνε και αντίθετα. Από όλες τις μεριές έχουν πάει. Από εδώ και πέρα μεμονωμένα θα τα βλέπουμε. Σκόρπισαν πολύ. Ένα ακόμα εδώ πάνω. Πολύ πολύ άνοιγμα. Και βγάζουν και καλό πρόγραμμα πάνω. Αυτά είναι κάπου εκεί τώρα, δεν είναι χαμηλά. Για να μην τα χάσω. Εκεί. Σακαλίδης! Αυτό είναι ένα παρδαλό πάνω, γυαλίζει. Μάλλον το άσπρο είναι. Πού είναι ο Πριτανής? Πολύ ψηλά. Είναι κάπου εκεί κι αυτό τώρα. Ένα ακόμα. Ωραίος ο Γιώργος. Εξαφάνιση. 2-3 πουλιά αυτά φαίνονται μόνο. Πάει κι αυτό, έφυγε. Πάει κι αυτό. Έχει πάει στο μακροχώρι μέσα τώρα. Κάπου εκεί είναι. Αυτά τα δύο βρήκα πάλι. Μπράβο. Πολύ ψηλά είναι. Τον έχω μαζί, θα πάω το τελευταίο. Εγώ δεν θα προλάβω να πάω στο Και κοιτάξτε εκεί πάνω πως πεθάνε. Βγάζουν ωραίο πρόγραμμα. Εκεί. Γιώργο, θα αφήσεις κι άλλο? Έλα στην άκρη από εκεί λίγο. Για να δούμε. Έρχονται. Είναι τώρα. Έρχονται όλα.
Όπα, από πίσω μου ήρθε αυτό. Κάνα δυο πουλιά είναι ακόμα, να το ένα ήρθε. Μπράβο ρε Γιώργο, ωραία. Ωραία, μπράβο. Πολύ ωραία. Και εσύ δίπλα στον Γιώργο. Σε παίρνει με την κάμερα. Ωραία. Αυτά ήταν τα περιστέρια του Γιώργου, πολύ ωραία. Συγχαρητήρια Γιώργο και πάλι. Ήθελα να κάνω αλλαγή και χθες δεν έφαγε, έμεινε μυστικιά. Χθες δεν έφαγε καθόλου. Λοιπόν, άντε χαιρετούμε έτσι, ωραία. Για να δούμε εδώ τον κόσμο να παίξουμε πάλι. Άρη, έχεις κρίμα. Όμορφα. Ό,τι είναι το αφεντικό είναι αυτό. Πού πάμε τώρα, Σταυρό? Σταυρό. Για να δούμε. Το ασέξουαλ. Χρόνια πολλά, καλή χρονιά.